My name is Wolfgang Röcher and I like to present you the Deb Stoko skincare program. Είμαι ο Dr. Wolfgang και θα ήθελα να σας παρουσιάσω τη σειρά προϊόντων φροντίδας της Deb Stoko. So, as an example for someone who has contact to dirt, Για παράδειγμα, λοιπόν, να πούμε για κάποιον ο οποίος έρχεται κατά την εργασία του σε επαφή με βρωμιά and oil, και γράσο, lubricants, λιπαντικά, metallic dust. με μεταλλική σκόνη, σκόνη από τα μέταλλα. It takes an example of a car mechanic. Παραδείγματος χάρη ένας μηχανικός αυτοκινήτων. So, if a car mechanic start working, Εάν λοιπόν ένας μηχανικός αυτοκινήτων ξεκινήσει τη δουλειά του, he should use a protective cream. πριν ξεκινήσει βάζει την κρέμα προστασίας. That all the substances don't enter the skin. Γιατί με αυτόν τον τρόπο αποτρέπουμε τις ουσίες, όλες τις ουσίες, το να εισέλθουν, να μπουν μέσα στο δέρμα. And the cream for a car mechanic is Travabon Classic. Η κρέμα λοιπόν για τον μηχανικό αυτοκινήτο είναι η Travabon Classic. So, on the workplace, there should be a dispenser Στο χώρο εργασίας λοιπόν πρέπει να υπάρχει ένα dispenser with Travabon Classic. με Travabon Classic μέσα. And the car mechanic before work Πριν τη should δουλειά apply ο μηχανικός βάζει την κρέμα, a hazelnut size portion of protective cream. ένα μικρό περίπου στο μέγεθος ενός ξηρού καρπού, ενός φουντουκιού πρέπει να είναι η ποσότητα της κρέμας. And here in this case, the protective cream is Travabon Classic. Στην περίπτωση αυτή είπαμε μιλάμε για την κρέμα Travabon Classic. So, apply the cream Απλώνει την κρέμα carefully, προσεκτικά, that all the surface of the hands is covered by the cream. σε όλη την επιφάνεια του χεριού, Let it absorb. την αφήνει λίγο να απορροφηθεί, It takes 1 to 2 minutes. 1 με 2 λεπτάκια And then start working. και αρχίζει τη δουλειά του. So, during work, Στη διάρκεια της δουλειάς λοιπόν, we have contact with grease, for example. έρχεται σε επαφή ο μηχανικός με γράσο. Grease is on your skin. Έχει γράσο επάνω στην επιδερμίδα του Or you have contact with motor oil. ή με λάδι αυτοκινήτου. Your hands become black. Βλέπουμε τα χέρια γίνονται μαύρα, μαυρίζουν. And now, Και you τώρα have used a protective cream, έχω βάλει προστατευτική κρέμα, Travabon Classic, την Travabon Classic, and to get rid of this dirt on your για να hands, βγάλω τη βρωμιά που έχει μαζευτεί στο χέρι μου. you use a cleanser. Χρησιμοποιούμε ένα καθαριστικό σαπούνι δηλαδή. In this case, Στην περίπτωση αυτή, with oil, grease, lubricants, metallic dust, όταν έχουμε έλαια, γράσα, λιπατικά, σκόρια από μέταλλα, we use Zolopol Classic. πάλι έχουμε τη Zolopol Classic. And because we have used Travabon Classic before, Επειδή πριν είχαμε βάλει την Travabon Classic, την προστασία, now it is very easy, it is very quick, it is very skin friendly to wash away this heavy contamination. τώρα με απλό, εύκολο και φιλικό προς το δέρμα τρόπο μπορούμε να αφαιρέσουμε τη μόλυνση, αυτή τη βρωμιά που έχει μαζευτεί στο χέρι μας. And now please, Zolopol Classic. Για να βάλουμε λοιπόν Zolopol Classic, βλέπουμε την κρέμα, Apply the product on the, without adding water. βάζουμε την κρέμα χωρίς να προσθέσουμε νερό, Apply the product on dry hands. βάζουμε την κρέμα σε στεγνό χέρι, στεγνά χέρια. Βλέπετε, την Rub απλώνουμε the cleanser on your Δρύνουμε. skin. στο δέρμα And the first step, και το πρώτο βήμα you activate είναι να ενεργοποιηθεί Travabon Classic η Travabon Classic and the cleanser και το καθαριστικό. by using a small amount of water. Βάζουμε λίγο νεράκι για να το κάνουμε αυτό. Don't go directly under the flushing water. Μην βάζετε τα χέρια κατευθείαν κάτω από το νερό της βρύσης. Activate the protective cream and the cleanser with less water. Με λίγο νερό ενεργοποιούμε το προστατευτικό και το καθαριστικό. In the first step, we will so Στο to πρώτο say, βήμα βλέπετε πώς αφαιρείται η βρωμιά. we work that the dirt is not attached to the skin anymore. Βλέπουμε ότι η βρωμιά δεν είναι πια κολλημένη πάνω στο δέρμα. It is still there, Είναι εκεί, βρίσκεται but εκεί. it is not attached. Δεν είναι όμως κολλημένη πάνω στο δέρμα. And if you have this situation, then start to rinse. Όταν λοιπόν γίνει αυτό, τότε αρχίζουμε να ξεπλένουμε τα χέρια μας. And you see, Βλέπετε, stop.
We use only Ευχαριστώ. 1 glass of water Μόνο με ένα to ποτήρι remove the νερό. dirt. Βγάλαμε όλη τη βρωμιά. And then I need a high quality paper towel. Παίρνω καλής ποιότητας χαρτί, χειροπετσέτα. I like this situation. He's my boss. Είναι το αφεντικό μου, λέει ο Dr. Wolfgang. I can say. Μπορώ να So. του πω να μου φέρει χαρτί. And now we Τώρα. have contact with all these oil-based substances. Εάν έχω λοιπόν χρησιμοποιήσει, έχω έρθει σε επαφή με αυτές όλες τις ουσίες με βάση λιπαντικά έλαια. We have washed with a heavy-duty cleanser, Πλύναμε το χέρι μας με το καθαριστικό βαριάς χρήσης. and this reduces the amount of natural fats in the skin. Αυτό μειώνει τις φυσικές ικανότητες, τις φυσικές ιδιότητες του δέρματος όμως. So after work, Μετά τη δουλειά λοιπόν, we have to use a restore cream πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μια κρέμα επανόρθωσης αποκατάστασης to give the skin back για να επαναφέρουμε στο δέρμα what is washed out over the day. αυτό που βγάλαμε στη διάρκεια της ημέρας με τις κρέμες που χρησιμοποίησαμε. And so we Έτσι, have here the λοιπόν. restore creams, and for a car mechanic, for example, Stokolan Classic is the right Έχουμε λοιπόν product. τις κρέμες επανόρθωσης και στην περίπτωση ενός μηχανικού αυτοκινήτου βάζουμε τη Stokolan Classic. Apply a small amount, Μικρή ποσότητα, βλέπετε πόση, στο χέρι, spread it on your skin, απλώνουμε στο δέρμα and let it absorb. και την αφήνουμε να απορροφηθεί. And then your work is finished, Έχεις τελειώσει τη δουλειά σου πλέον and you can do with your hands whatever you want. και μπορείς να πιάσεις οτιδήποτε They are θέλεις με clean. τα χέρια σου. Είναι καθαρά. They are clean, well cared, and healthy. Είναι καλά φροντισμένα και καθαρά. Thank you. Σας ευχαριστώ πολύ.